Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Ετοιμάζεσαι να φύγεις? Ναι, ταύκησα κιόλας. Όπου κι αν είσαι φέραν τους αεροπόρους. Τους αεροπόρους, καλά, δεν κατάλαβα. Τους αεροπόρους που δικάζουν κάθε μέρα μάλλον μου στο δικαστήριο. Πάω και παρακολουθώ τη δίκη τους. Γιατί? Γιατί αρέσκει μου. Σ' αρέσει? Μου αρέσκει μου πολλά. Και πιάνει με και τηλεόρασεις. Με πρόσεξες. Έχτες στέκομαι τέτοια δίπλα στο δικηγόρο τους, Ελένη μου. Κατίνα μου, δεν σε πρόσεξα. Με πρόσεξες. Δεν είναι πια μου η τίτσα στον Καναδά, πρόσεξε με μάνα μου και εσύ, με πρόσεξες. Έλα πάτε. Πάρε πουρα στα δικαστήρια. Φοιτικό τι πάει και κάνει στα δικαστήρια, πάει μάρτυρας ή κατηγορούμενη? Ούτε μάρτυρας ούτε κατηγορούμενος. Το πάει και παρακολουθά δίκες, είναι η ψυχαγωγία της δηλαδή. Ψυχαγωγία? Πα, εμένα αφεντικό δεν μ' αρέσει καθόλου δικαστήριο. Πήγα μια φορά δικαστήριο, σπάσαν τα νεύρα μου, σπάσαν. Γιατί? Γιατί αυτός δικαστής δούλευε 10 λεπτά, έκανε μια ώρα διάλειμμα. Μετά έτσι δούλεψε άλλο 10 λεπτά, έκανε 1,5 ώρα διάλειμμα. Έτσι δουλεύουμε εμείς στην Κύπρο, ρε. Ο αφεντικός, συγγνώμη, αλλά εγώ ξέρω ο κόσμος δουλεύει μια ώρα, κάνει 10 λεπτά διάλειμμα. Όχι να δουλεύει 10 λεπτά και να κάνει μια ώρα διάλειμμα. Τι θέλει να κάνει τώρα, να μας αλλάξει εσύ το σύστημα πώς να δουλέψουμε μες στην Κύπρο. Άντε να δω. Καλά, αφεντικό, δεν θα ξαναπώ τίποτα για δικαστήρια. Να μην ξαναπείτε, ρε. Ορίστε μας. Ναι, για τον Χρήστο. Μάνα μου, Ελένη μου, να με θόρες δεν ενηλίασα καθόλου, Ελένη Τι μου. έκανες? Να σου πω, αισθάνθηκα και με καραουλή και καστέρω μόλις τους εφέρα, επειδή τρύπησα μες στη μέση του. Καλά, δεν φοβήθηκες? Φοήθηκα καλό, φοήθηκα. Ύστερα τσιπώσα πάνω μου η αστυνομική, αλλά εμένα ναι, πρόφτασε και πια με η τηλεόραση. Κατίνα. Ουφού σου άραγε σου, Ελένη μου, να με δουν οι ανιψιάες μου στην Αυστραλία. Ακόμα λίγο, να με δείξει, ρε. Πρόσχε, Μανώλη μου. Έτσι, Μανώλη μου, είδες με, Μανώλη μου, είδες με. Είδασε, ρε Κατίνα. Με να πιάσεις για πάνω στο μόνο. Άντε, Μανώλη. Θωρώ σε όλη μέρα, ρε Κατίνα, σε θωρώ στην τηλεόραση. Για σένα δεν σημαίνει τίποτε τούτο, Μανώλη. Τι να σημαίνει, ρε Κατίνα, τι να σημαίνει. Και σταμάτα να μπαίνεις μες στα πόδια τους. Να σου δώσουν καμιά κλωτσιά και να σε κόπα στην κελέ μου. Ναι, αλλά ξέρεις, κύριε μου, ότι θεωρούμε οι συγγενείς μου στο εξωτερικό, να. Ναι, σιγά που σε θεωρούν οι συγγενείς σου. Είδες σε μια φορά η ανιψιά σου η τίτσα στον Καναδά, να σε ξαναδεί κανένας. Εσύ νομίζεις ότι δεν θα με ξαναδούν, Μανώλη? Όχι, ρε Κατίνα, θα σε ξαναδούσει. Ρε Κατίνα, και σταμάτα να βουράσεις στα δικαστήρια, λαλό σου. Άντε να δω. Εμπρός. Ποιος? Γεια σου. Ναι, καλά είμαστε. Εσείς? Έδαμε να σου την δώσω. Ένα λεπτό. Έλα. Είναι η ανιψιά σου η Αρτεμό μου την Αυστραλία. Είδες στην τηλεόραση. Απαραγία μου, Μανώλη μου, είδαμε, Μανώλη μου, είδαμε. Γιαννάκη, Έρνη, Γιαννάκη, μολαγάκια θέλωσε. Τι θέλεις πάλι? Έλα να... Έλα Γιαννάκη, κι έτσι σου τώρα τούντες 2 τσέντες στα πορτοκάλια. Για παιδιά, αφεντικό, ευχαριστώ. Όχι δεν είναι για παιδιά τα πορτοκάλια. Για λιτσάκι και για νάκι. Όχι ούτε και για λιτσάκι, ούτε και για Γιαννάκη. Τούντες τσέντες στα πορτοκάλια έφερε μου τα κουμπάρος μου ο Πατσάλος Αβίδης να τα πουλήσουμε 2 λίρες τη τσέντα. 2 λίρες. 2 λίρες είναι πάρα πολλά μυρωδά τα πορτοκάλια του δηλαδή.
Παρέτα και να ντροπή, μετρημένα τα Πού να τα πουλήσω. Πού να τα πουλήσει, πουλά τα για μου, ξέρω εγώ, πουλά μια τσέντα του Μανώλη, του μάστρου σου και μια τσέντα του παρέα του πελλοκαθηγητή. Αναξαγόρα. Ναι, του Ευαγόρα, ναι. Όχι Ευαγόρα, είναι Αναξαγόρα. Καλάγια μου, κατάλαβα. Μα ακόμα στέγησατε, ξεκίνα άρπαξα και πήγαινε τα δόντια. Να σου πω, αν δεν πουλήσουμε... Γίνεται να μην τα πουλήσουμε. Έτσι και δεν τα πουλήσουμε, κατήσου μας. Τον κουμπάρο μου τον πατσάλο σας. Ας το πόμεινε και εκεί ποστιά πάνω σε να βάζει ποστιά. Άντε, σβέστα. Όπως σου είπα ρε, 2 ώρες της τσέντα. Και λάρε τους ότι πολλά μυρωδάτα. Σε κατάλαβε. Ναι, λαλή μου. Γεια σου, Κατίνα. Καλέ, ξέρετε το όνομά σου. Ω, μάνα μου, και εμένα και του Μανώλη, λαλή μου. Πέρα του Μανώλη, ότι έρθω να σας επισκεφτώ σύντομα. Να με σε σκοτώσει, Ελένη μου. Τώρα αν πάω στο Κασαπιό να τα δώσω στο Βάστρε Μανώλη, να με πετάξει έξω με κλωτσιές. Όχι, να πάω να τα δώσω στην κυρία Κατίνα. Γιατί δεν έρθεις τώρα. Ξέχασα, δεν είναι εδώ κυρία Κατίνα έτσι ώρα, είναι στο δικαστήριο. Τι να κάνω τώρα, σκέφτηκα, θα τα αφήσω εδώ. Κάνω σε κόρτα, έτσι, και περνάω μετά να πάρω 2 λίρες. Να φύγω τώρα να πάω να δώσω και αυτά, γιατί να Τσαροσαβή περιμένει. Όχι. Να μην ειδοποιήσετε αστυνομία ως που να έρθω. Ναι, έρχομαι τώρα. Ελένη, σε παρακαλώ, δώσ' μου την Κατίνα. Ναι, Κατίνα. Κατίνα. Σταμάτα να κλαίεις, σε παρακαλώ, και εξήγα μου τι συνέβηκε. Μην κλαίεις ρε Κατίνα. Τι είσαι σίγουρη εντζίνος. Εντάξει, μείνε και μες στην Ελένη και έρχομαι, εντάξει. Άντε, γεια. Ξυπούλησα, αφεντικό. Μπράβο ρε Γιαννάκη μου. Εξυπούλησες μαλλιάρι. Ήρθε αυτός ο Παρτσαλοσαβής. Όχι, ακόμα δεν ήρθε ο Πατσαλοσαβής, αλλά όπου κι αν είσαι είναι ώρα του. Άντε, φέρνουν τους παράες να τους έχω έτοιμο να τους δω. Ξέχασα να σε πω, αφεντικό. Πορτοκάλια πούλησα, αλλά πούλησα βερεσιέ. Βερεσιέ! Δεν γίνεται. Δεν γίνεται ο Πατσαλοσαβής, βερεσιέ δεν δέχεται. Άντε, μπορώ λίγο να πατές πράξη. Τώρα. Τώρα καλό πειθαρκού, άντε. Και όπου τζανισάκου τον Πατσαλοσαβή. 2 ώρα. Μανώλη μου, πρέπει να ειδοποιήσουμε την αστυνομία. Περίμενε ρε Κατίνα, είσαι σίγουρη εντζίνος. Μανά μου, βέβαια εντζίνος. Έφερε να δούμε τις χειροπέδες και ήξερε με. Και εμένα και σένα. Τι είπες στον Νάρτη έβαζες σκοτώσει, ρε Κατίνα. Ρε Κατίνα, πέ μου ακριβώς τι σου είπε, μάνα μου. Πέ του Μανώλη ότι να έρθω να σε επισκεφτώ. Μας επισκεφτεί. Ναι, βρε Μανώλη, πώς ήθελες να της το πει. Υπήρχε τόσος κόσμος εκεί πέρα. Τι είναι αυτά τα πορτοκάλια εκεί. Ποιος έβαλε τώρα πορτοκάλια. Μα δεν έλεγες. Γιατί? Μα με μουσείωρα ενολιστής που τα έφερε. Είπε το τσέκαμε το Μανώλη μου. Μπορεί να είναι παγιδευμένα. Για παγιδευμένα και αδηλητριασμένα. Εντάξει, αν περάσετε πάνω στο σπίτι, λέει να τηλεφωνήσουμε στην αστυνομία. Πέρασα μέσα. Καταθιώνε ζάχαρης τα πορτοκάλια του κουμπάρου του Πατσαλοσαβή, ως που τρώει θέλει. Μπράβο πας ζάχαρη, θυμήθηκα. Να πιώσω το τηλέφωνο
σπίτι την κυρία Κατίνα να εισόκουμε και συγχαρητήρια. Ναι, μπρος. Μα εσύ είσαι ρε Μανώλη. Μα έκαμα λάθος σε πια το κασαπιό. Μα σκόρασες μάνι. Δεν μου θέλω. Να δω και συγχαρητήρια της κυρίας Κατίνα. Πουλό μου και που όλους τους γέρους θα μες στον καφενέ. Περιπέζωσε. Γιατί να σε περιπέξω γε μου. Ποτέ να σε περιπέξω. Αφού είδαμε τελάλο σου, όλοι μας στην τηλεόραση και άρεσε μας πολλά. Και εμένα και τους γέρους θα μες στον καφενέ. Εντάξει το φαντάξει. Κλείσε και έχω δουλειά. Εντάξει. Ορίστε. Έγκαι ματσοστό, βάζεις το περιπέξιμο. Εμπρός. Ναι, ο ίδιος. Από την αστυνομία. Είναι παγιδευμένα. Είναι παγιδευμένα. Σίγουρα είναι δηλητηριασμένα καλό. Σίγουρα είναι δηλητηριασμένα καλό. Να τα στείλετε αμέσως στο χημείο για ανάλυση, εντάξει. Να δούμε αν είναι το ποντικό φάρμακο να βάλαμε μέσα, είναι Ελένη μου. Όλα να τα περιμένεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Λοχεία. Ναι, γεια σας. Ποιος είναι αυτό? Μανώλη, μην ανοίξεις. Μην ανοίξεις. Μα είναι να μην ανοίξω ρε παιδιά. Δηλαδή να μείνω σπίτι μου όπως το ποντικό μες στη τσάκρα. Ορίστε μας. Τι θα είναι για μία είδαμε τώρα τόση ώρα. Τι ώρα είναι? Φοιτικό, τι γυρεύεις τέτοια ώρα εδώ, δεν έπρεπε να είσαι στη μαγαζί. Εσύ τι κάνεις να με ρε? Εγώ? Ναι ρε εσύ. Εγώ ήρθα να πληρωθώ τα πορτοκάλια. Πορτοκάλια. Ναι. Ποια πορτοκάλια? Πορτοκάλια δεν είδατε πορτοκάλια άφησα έξω από πόρτα, δεν βρήκατε. Α, τι ρε Γιάννη. Ρε, εσύ άφηγες τα πορτοκάλια από ξοπονή πόρτα. Ναι, ωραίο πορτοκάλια όμως, τρως ένα, θες άλλο ένα. Ωραίο πορτοκάλια. Τώρα μου στέλνουν 2 λίρες να πηγαίνω. Να σου δώσω 3. 3 δεν πειράζει. Τι σε έκανε εδώ. Γιατί τι. Κατάλαβες κύριε μου. Και κοιτάξτε, όχι να πείτε τίποτε στη αστυνομία ότι είδατε τώρα. Κατάλαβες Κατίνα. Κατάλαβα να αναλύσει. Μανώλη μου, τελειώσαμε. Το είναι Κατίνα, ακόμα στη μέση είμαστε. Κατίνα. Κατίνα, ξύπνα. Ξύπνα. Παναγία μου, ήταν όνειρο. Ναι, οπότε τσιπαουρίζεις ρε. Να με σκοτώσει, Μανώλη μου, να με σκοτώσει. Μα ποιος να σε σκοτώσει ρε Κατίνα? Εκείνος ο ληστής παρά μου που θα στο δίκας. Βουρά μας με μια από τώρα, Μανώλη μου, να μας σκοτώσει. Γιατί επιμένεις ότι να μας σκοτώσει και ο σκιό. Να μας σκοτώσει, Μανώλη, καλό θα μας σκοτώσει. Δηλαδή επειδή την εγκλητώσαμε που τα πορτοκάλια νομίζετε να την εγκλητώσουμε. Εντάξει ρε Κατίνα, ησύχασε. Αύριο να τηλεφωνήσω του Μελίνα στο μαγαζί. Ποιος είναι ο Μελή? Ο ανιψιόν μου ρε Κατίνα. Ο Βαρδιάνος που συνοδεύει τους φυλακισμένους στα δικαστήρια. Τώρα θυμάσαι. Ναι, έμεινε μόνος τώρα, εμένα να θυμηθώ τον ανιψιό σου το Μελή. Εντάξει, ο Μελής είναι να μάθει και μας πει. Να μου να μάθει. Ποιος είναι ο ληστής ρε Κατίνα? Μέσα ο ληστής, έξω ο ληστής. Να μας σκοτώσει ο ληστής, να με μας σκοτώσει. Για μου Μανώλη μου και θα την εγκλητώσουμε. Έλα ρε Κατίνα, ησύχασε. Άντα σμί. Φοιτικό, θες πορτοκάλι? Θέλω ρε. Φοιτικό είναι πολύ ωραία, είναι αυτά του Πατσαλουσαβί τα πορτοκάλια. Είπα σου θέλω ρε. Καλά φοιτικό μη φωνάζεις. Α, και το καλό που σου θέλω ρε Γιάννη. Μένει ξαναπάρεις πορτοκάλια στο διαμέρισμα. Θα σου κόψω τα πόδια σου, εντάξει? Εντάξει. Γεια σας. Ρε και καλός το Μελί. Δεν μου κάνει, το έκανα λήψη, δεν μου κάνει. Το έκανα λήψη, εσύ τώρα να βρεθούμε. Άρα όμως που το γάμο σου δεν ξαναβρεθήκαμε. Όχι έτσι, μα περάσαν τόσα χρόνια. Κάνω, να σου πω, δεν μπορώ καφές. Σκέτος. Γιάννη, παιδάκι του φέρετε και ο σκέτος. Κάτσε ανήψε. Αφεντικό δεν θα με συστήσεις τον άνθρωπο πρώτα. Πήγαινε ρε που να σε συστήσω. Άντε να δω. Γιάννη. Τέλειωνε ρε, κάτσε ανήψε.
Δώσα τα νεύρα μου, Ελένη μου, ένα δεχό πιο. Έλα βρε κάτι να μου όνειρο είναι. Μαμά μου, Ελένη μου. Ξέρεις τι να πει, να κλείνουν τα μάτια σου μου την ίστα, Ελένη μου. Και μόλις κοιμηθείς να το θωρείς, ο μπρος σου τσέξυπα με μια μοτόρα στυλώνει την ίσια πάνω και τσινιάσει να σε σκοτώσει. Καλά, όταν τον καταγγείλατε στην αστυνομία, τι σας είπε? Η αστυνομία να λέει μπορεί να κάνει τίποτε με τα μούγρα τα πορτοκάλια, εντάξει. Και τι θα γίνει τώρα, θα ζεις εσύ με αυτόν τον εφιάλτη? Αυτό είναι τρομερό. Τι θέλεις βρε κάτι να μου και πήγαινε στα δικαστήρια? Μα ήξερα εγώ, Ελένη μου. Και απείλησε την ότι ενάρτη να σε σκοτώσει ρε ανήψε. Όχι, όχι στα ίσια ανήψε μου, γιατί ξέρεις, είσαι τζαλούτσια με. Κατάλαβες. Και κατάλαβα. Και τούτη η Κατίνα να ανήψει τι θέλει και βουρά στα δικαστήρια συνέχεια όπως την πελή δεν μπορώ να καταλάβω. Τώρα που το λαλείς, είδα την και εγώ μια ημέρα στα δικαστήρια. Ναι. Σου τίποτε. Όχι, μίλησες της. Βέβαια μίλησα της. Να ερώτησε την και για σένα. Αλλά αφιβάλλω αν με καταλάβει. Μα πού να σε καταλάβει ανήψε. Η Κατίνα να μην να κάνει να με δει εμένα να με καταλάβει όχι εσένα. Τέλος πάντων ρε ανήψε. Να εξετάσω την υπόθεση για να σου πω. Εντάξει ανήψε. Για με ανήσυχο. Μην ανησυχείς καθόλου. Αδειάς. Να πάει στο καλό, να πάει στο καλό. Άντε, Ελένη μου. Έκαμα αρμένικη πάλι τη βυσίτα μου σήμερα. Έλα βρε κάτι να μου, τι πρόβλημα έχεις? Έτσι εγώ παγέρθω εδώ, μάνα μου. Άντε, γεια σου. Γεια. Ω, έφερε μας πορτοκάλια, Παλαιογιάννη. Ελένη μου, έλα από τα λεφτά. Αχ, κάτι να μην σιδερώσω. Λοιπόν, εχθές εγκαταΐσεψε μας η αστυνομία σήμερα, όμως. Άντε, γεια. Στο καλό αγάπη μου, γεια. 5 cent μόνο. Γιαννάκη, λοιπόν είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος ο κουμπάρος μου ο Πατσαροσαβής. Α, ευτυχώς. 20 τσέντες πορτοκάλια που του πουλήσαμε για τον κόπο μου, εδώ και μου και 2 πορτοκάλια. 2 πορτοκάλια μόνα τους, Ναι, ναι, έλα να και σου το ένα. Α. Και ακούεις με έφτανες, αύριο είπε μου ο κουμπάρος μου ο Πατσαροσαβής, να φέρει άλλο 40 τσέντες πορτοκάλια και να πάμε όλοι και να τα πουλήσουμε. Όχι, αφεντικό, νιέτ. Εγώ να τον πεις του Μπαρτσαλοσαβή να με παραιτήσει. Πάρε και το πορτοκάλι. Γιαννάκη, άντε που να έρθει ρε ευκή μου. Ήρθες, Μανώλη. Εντάξει ρε Κατίνα. Ο ανιψιός μου με λύσει να μην ανησυχούμε. Μανώλη, αλλά πάτε στην κοντά τα πορτοκάλια να δεις τι μυρωδάτα πόνει. Λοιπόν, είσαι δίκαιο ο Γιάννης, είναι πολλά μυρωδάτα. Ο Γιάννης. Με μου πεις ότι έφερε σου πορτοκάλια ο Γιάννης πάλι. Ήβρα μια τσάντα κρεμασμένη μπόξο στην πόρτα. Να είναι ο Γιάννης που τα φέρε, ποιος θα τα φέρε. Τι απάλατος άνθρωπος, Θεέ μου, τι απάλατος άνθρωπος. Θα πιω τηλέφωνο. Ναι. Έλα, ναι. Αφεντικό, ναι. Da. Σταμάτα, τι φωνάζεις, παιδί μου, δεν καταλαβαίνω τι λες, δεν προλαβαίνω. Da. Νιέτ. Όχι, αφεντικό, όχι. Νιέτ. Δεν έφερα εγώ σήμερα πορτοκάλια. Όχι. Χτες εγώ, μία φορά έφερα πορτοκάλια, χτες. Σήμερα δεν έφερα. Άντε. Σίγουρος είμαι, αφεντικό. Σίγουρος, ναι. Άντε, γεια. Κατίνα. Ξέρεις να μου είπε ο Γιάννης. Να μου σου. Κοίταξε, να σου πω Κατίνα, αλλά θέλω ψύχρεμο όμως, α. Σύγχρονα γιατί. Κατίνα, δεν είναι ο Γιάννης που έβεψε τα πορτοκάλια. Είναι ο Γιάννης. Ποιος είναι καλό. Δηλαδή ήταν εκείνος που υποψιάζεσαι, ρε Κατίνα. Όχι, μου ψαγέψαμε. Κατίνα. Ελένη! Πρέπει να υπάρχουμε στις πρώτες βοήθειες, Ελένη. Στις πρώτες βοήθειες. Ναι, μπρος. Και τι, πρέπει να πάρω την Κατίνα στις πρώτες βοήθειες. Και από το καλιά, γιατί αφού σου λέω ότι βιάζομαι. Πορτοκάλια. Ορίστε.
Εσύ τα έφερες. Γεια σου, Κέτη. Κατίνα, σηκωμά. Τι έπαθες καλέ? Κατίνα, τα πορτοκάλια είναι η Κέτη που τα έφερε. Είναι η Κέτη που τα έφερε. Ναι, η Κέτη που το χορκών. Δηλαδή, είναι ψαχεύτηκα. Όχι ρε Κατίνα, είναι ψακευτικές, όπως την απάραν είσαι. Εγώ είμαι ο πελός που σ' ακούω. Γιαννάκη, έλα γε μου που να έχεις την ευχή μου. Έλα μάνα. Γιάννη, έλα ρε. Έλα, Γιάννη, που να κάτσε τούτα γε μου. Και ο κουμπάρος ο Παρτσαλοσαβής είπε μου τα τελευταία. Έντες άλλα. Κουμπάρος ο Παρτσαλοσαβής να του πεις να με παραιτήσει εμένα. Γιαννάκη, αν μένει να τον έλα έβαρε μια τσάνα πάνω του Μανώλη και πουλά του. Ναι, για να φάω μετά κλωτσιά στο πισινό. Όχι, Γιαννάκη. Όχι, είναι γυνατσιλωμένος. Είπε όχι. Μανώλη μου, ξέρεις τι να μου σκέφτηκα. Ούτε ξέρω ρε Κατίνα, ούτε θέλω να μάθω. Μανώλη μου, δηλαδή εμείς να ζούμε μια ζωή με το φώμανα μου. Έθελες τα τζέπαθες τα ρε Κατίνα, είτε ανάγκη να βουράς συνέχεια στα δικαστήρια. Έκαμε ένα λάθος καλέ μου, ανάγκη να μου το βακάσουν λιμάρα. Με κάνει ο φως που τραβώ. Ναι ρε Κατίνα, θα σου το βακώ. Λοιπόν, Μανώλη μου, σκέφτηκα να προσλάβουμε ένα σωματοφύλακα. Σωματοφύλακα. Πολλά ωραία. Σωματοφύλακα. Και ποιος είναι να πιερώνει. Να μπορώ να σου πω ρε ανήψε. Εστρίμω ξά τον πολλά, δεν ήξερε τίποτε ρε. Μου, εδώ και στου κάμποσες. Έκαμε ό,τι εμπορούσε. Πάντως επιμένει ότι είναι ιδέα. Ξέρω και κοντά μου να σου πω. Μου, πότε φκένει τούτος. Σε κανένα χρόνο. Ένα χρόνο. Ναι, αλλά τούτοι οι τύποι Μανώλη έχουν τις διασυνδέσεις τους έξω. Ξέρεις κάμια φορά. Αν η ψηλαλής να έχει δίκιο η Κατίνα που θέλει να της πιάσει σωματοφύλακα. Ξέρω και ωραία Μανώλη, να μου να σου πω. Το πιάστη κάποιον να την προσέχει προσωρινά, να δούμε να μου να είναι ως παραζή. Εντάξει. Άτε, γεια σου. Να πάει στο καλό, Ανήψη, να πάει στο καλό. Φοιτικό, να σου πω, γιατί δεν προσλαμβάνεις εμένα για σωματοφύλακα. Εσένα ρε. Αφεντικό, εγώ ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Εγώ όταν ήμουν Ρωσία ήμουνα σωματοφύλακας Κορμπατσόφ ήμουνα. Γιατί όχι. Κι αν έξω. Όχι, αφεντικό θέλω πληρωμή. Τα πληρωμή ρε, να σε ταΐζω μια πίτα σουβλάκια την ημέρα. Ενισχυμένη όμως. Εντάξει, καλά είναι, ενισχυμένη, νάτι. Και μια μπύρα. Όχι και μπύρα ρε, Γιάννη, όχι και μπύρα. Αφεντικό, πώς να φάω πίτα και ενισχυμένη κιόλας χωρίς μπύρα, πώς θα μη σταθεί, στο λαιμό θα μη σταθεί. Εντάξει ρε, εντάξει, άτε. Κόβατε. Ναι, αλλά μητσιά μπύρα όμως, α. Τη χαλάλη. Έχει την πείρα σου ρε Γιάννη. Κυρία Κατίνα, έπρεπε να φέρεις μικρή μπύρα. Μικρή. Μικρή, γιατί η συμφωνία με κύριο Μανώλη είναι μία πίτα μίξ ενισχυμένη και μία μικρή μπύρα. Ναι, αφού την άνοιξα, δεν πειράζει. Πειράζει. Εγώ θέλω να είμαι τίμιος απέναντι στον κύριο Μανώλη, δεν μπορώ να τον κλέβω. Καλά ρε Γιάννη, και τούτη τώρα που την άνοιξα να τη σιωνώσω. Να την αυτήν, να την πιω μετά. Αλλά πρώτα να πιω τη μικρή, που είναι η συμφωνία. Καλό πως δεν έχουμε μικρή ρε Γιάννη. Φέρε μεγάλη. Χτυπάει πόρτα. Χτυπάει πόρτα. Άντε Γιάννη μου πει να ανοίξει. Μπορώ να ανοίξω. Να ανοίξω γορέ, μπορεί να είναι ο ληστής ρε. Αυτό λέω κι εγώ. Μπορεί να είναι ο ληστής. Εγώ έχω 4 παιδιά, δεν. Είναι η Ελένη, να άνοιξε. Άντε ρε είναι η Ελένη ρε. Καλέ, πού πας κυρία Κατίνα, ντροπή. Να ανοίξεις εσύ. Εγώ τι είμαι εδώ, να ανοίξεις εδώ. Κύριε Ελένη, τι κάνετε. Μόλι που τα φέρα ρε άντρο, έλα. Ωραίο. Χρυντήρε ρε. Άχι το εγώ αυτό το πω κούρεμα. Ποιο κουρέμα ρε. Το κούρεμα. Και τσούριμα. Μα δυσκολεύκεις, μα δεν να το αγοράσεις στο τέλος. Τέλειωνε ρε άντρο ρε και έχω και δουλειά ρε. Άντε, γεια σου, Να πάει στο καλό, να πάει στο καλό. Αβαή. Να το αύριο που για με κουρέψει ρε. Γεια σου, να σε περιμένω, α. Ναι, άντε, γεια σου. Πάντως τώρα που το σκέφτομαι καλά την εκλείπωσα με το σωματοφύλακα σιώ. Αλλά σουβλάκια και μπήρανε πολύ. Έπρεπε να του αγοράσω ένα σάντουιτς και ένα ψυχτικό.
Μανώλη, είναι από τούτος ο σωματοφύλακας που μου έπεψες. Γιατί, εσ' Ξέρεις ότι χτύπησε την πόρτα και φοάτου να πάει να ανοίξει. Εφοάτου να ανοίξει. Ναι, έχει 4 μωρά μισή μου. Μανώλη, εν το θέλω. Να μου πέψεις άλλο. Ρε Κατίνα, δώσ' μου τον τώρα αμέσως στο τηλέφωνο. Είναι τέλος να σου το δώσω που κοιμάται. Κοιμάται. Ναι, έφερε ο κύριος την πίτα του, τις δυο πήρες του τις μεγάλες και τώρα ροχαλίζει μας στον καναπέ. Ποιον πήρες μεγάλες. Κατίνα, κάτ' τον τώρα αμέσως έξω, άκουσες. Τώρα αμέσως. Θα σου στείλω το Στογιάννη. Ναι, το Στογιάννη. Άντε, γεια σου. Το κοπρόσκυλο. Άκου ποιον πήρες μεγάλες. Στογιάννη, μπία, έλα, θέλεις μπία. Θέλεις μπία. Ευχαριστώ, Στογιάννη. Να μου. Έρχεσαι και εσύ μαζί μου, ρε Ανήψη, να της εξηγήσεις ότι δεν υπάρχει λόγος να ανησυχεί. Πάμε ρε Ανήψη. Ξέρεις πόσα δύο του Στογιάννη. Καμιά 30 είναι στην ημέρα. 50 όχι 30. Είναι επάγγελμα ψηλού κινδύνου εμείς. Έχει δίκιο ο άνθρωπος. Έχει δίκιο, ρε ξαδερφέ, αλλά για να βγάλω 50 λίτρες πρέπει να πουλήσω μια λότρα ολόκληρη. Τέλος πάντων, άντε, εφήγαμε, πάμε. Εντάξει, Στογιάννη. Απαναγία. Τώρα που το θεωρώ κανάλι δεχτεί με 50 ρε Μανώλη. Κατίνα, πού είσαι. Ήρθες, Μανώλη μου. Παναγία μου, Μανώλη μου, μας σύλλαβεσαι. Ποιον με σύλλαβε, ρε Κατίνα. Όλης της πιάστος στο για Ποιον της πήρε, Κατίνα, τους όλοι ποιον μου μελείς, ο βαριάρος που σου λάρουν κατέβα στο κάτω, ρε. Μανώλη μου, δεν γίνεται, μάνα μου, εντούτες που με απείλησε. Ψήνε τον πάνω στο γιά. Να πήλησασαι. Ναι, μου είπες αντί να έρθω να σας επισκεφτώ. Ναι, και ρώτησες για τον Μανώλη. Παρεξήγησε, ρε Κατίνα. Είναι παρεξήγηση, Μανώλη μου, λαλό σου. Αφού τον επέρνε με τις χειροπέδες στο δικαστήριο. Μα ποιες χειροπέδες, εγώ έπαιρνα το φυλακισμένο με τις χειροπέδες, ρε Μανώλη. Κατέβα στο κάτω, ρε. Ρε Κατίνα. Δηλαδή, έναν ο λίστης. Όχι, ρε Κατίνα, δεν είναι ο ληστής. Μπράβο κυρία Κατίνα. Επίενε η καρδιά μου στον τόπο του. Συγγνώμη, κύριε Μελία. Λοιπόν, αύριο θα συναντηθούμε στα δικαστήρια. Έχει 5 μέρες να πάω και να έχασα τη συνέχεια. Ας απίσω να βγάλω άκρα. Κατίνα, Ναι. ξέχασα τα δικαστήρια. Όχι, Μανώλη. Δεν μπορώ μια δίκη που είπα να την παρακολουθήσω κι εγώ ή να την αφήσω μεσοδόκη. Ναι, ρε Κατίνα, να την αφήγεις μεσοδόκη. Κατάλαβες. Κατάλαβα να λαρείς. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Πόσες ώρες κλεισμένοι μες στο σπίτι, Μανώλη. Έκαμε και καμιά δουλειά να αποσχοληστείς, ρε Κατίνα. Μάντα δουλειές, Μανώλη, αφού τις δουλειές κάμουν δεν συνήθισα. Να την διώξουμε, γκάρ. Να της τηλεφωνήσω να μην ξανά. Άντε, Μανώλη, όχι μπελάρες. Ένα άλλο που θέλω να πω. Είναι που θέλει να πεις. Το Μανώλη, θέλω και εγώ να πιάω μια δουλειά. Δουλειά. Δεν δουλειά θέλει να πιάσεις. Είναι τα δουλειά. Ναι, ρε Κατίνα, είναι τα δουλειά. Και σαν τι δουλειά θα προτιμούσες να κάνεις. Μα ξέρω και εγώ, ρε Ελένη μου, μια δουλειά μες το μεσημέρι. Εδώ δυσκολεύουν τα πράγματα. Γιατί δυσκολεύουν. Όχι, Ελένη μου, εγώ θέλω το απόγευμα μου ελεύθερο. Ξέρω κι εγώ. Τι να σου πω, Κατίνα μου. Θέλω μια δουλειά, να σχολάνω όση ώρα μια ανάμιση, να μην πολύ δουλεύω, αλλά να πληρώνουμε καλά, Ελένη μου. Εάν βρεις τέτοια δουλειά, ενδιαφέρομαι κι εγώ, Κατίνα μου. Πες μου, Ελένη μου, στην κυβέρνηση είναι δύσκολο να μπούμε. Μα ποια κυβέρνηση σε ο Μανώλη. Κάμνη Κατίνα τώρα για την κυβέρνηση, όχι να λαλούμε μπελάρες. Κάμνη καλό, κάμνη κύριε Λάμπρο, οι άλλες είναι καλύτερες που την Κατίνα δηλαδή. Μα γι' αυτό λέω σου πως αν κάνει.
Η Κατίνα έφυγε όλου ράτσα. Και εσύ να πάει να καταϊσέψεις μες στην κυβέρνηση. Εγώ κύριε Λάμπρο, κάνω για κυβέρνηση εγώ. Σιωπή ρε εσύ. Τώρα είσαι ακόμα σε σοβαρή κουβέντα. Πήρα να κάνουμε τη δουλειά. Άντε! Λοιπόν, η Κατίνα έγινε νημένη για πωλήσεις. Έχει το μες στο γέμαν της. Δεν πωλήσεις δηλαδή. Έχει ένα φοβερό χάρισμα. Τι χάρισμα. Την Πυθόν. Πείθησε. Πυθόν, τι τρώγεται αυτό πυθόν. Ναι, Γιάννη, τρώεται. Τρώεται. Φτιάξουμε λίγο τις μάτες. Μη μου πείτε, είναι τέλειο, εξαιρετικό. Θα το πάρω. Βοήθα την κυρία Κατίνα. Να πω κι εγώ τη γνώμη μου, νομίζω πως είναι και σας λύονται ευλογημένα. Σουίσκι, ναι, θα το πάρω. Μισό λεπτό, να σας δώσω κάτι άλλο να δοκιμάσετε. Ορίστε. Για δοκιμάστε αυτό. Μισό λεπτό να σας βοηθήσω. Τέλειο. Εξαιρετικό, έτσι, και νομίζω ότι μάλλον λεπτινίσκει σας λύω τούτο. Ναι, αλλά το χρώμα, όχι μόνο μου, τι σπάει το χρώμα. Μου πάει. Θα το πάρω. Πικλεκόμ σας παρακαλώ. Μάλιστα. Να σας δώσω κάτι άλλο, μισό λεπτό, νομίζω. Μια άλλη φορά, ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας, το κάνω. Έχει κάτι άλλο καταστήματα, να με πιο κάτω, μπορεί να βρείτε τίποτε. Ελένη, μ' αρέσει να είναι ακόμα η Κατίνα. Μα τι έπαθες, βρε Μανώλη, από τώρα να σχολάσει, τα καταστήματα κλείνουν αργά το απόγευμα. Το απόγευμα! Μα να δουλεύεις για απόγευμα! Τι νόμιζες. Να, η Κατίνα. Κατίνα, σχόλασες? Όχι. Έδιωξε. Σε έδιωξε. Γιατί? Εν της κάνω, αλλά αλήθεια δεν μου και ένα πεντόλιρο το μεροκάματο. Λυπούμε κύριε Λάμπρο. Λυπούμε, αλλά έγκαμνη. Έφτιαχνε μου τις πελάτες. Μα ποιος, κυρία Ευτυχία, η Κατίνα? Μάλιστα η Κατίνα. Αποκλείεται. Η Κατίνα με τόση Πυθόν. Έτσι είπα ότι είναι πυθόν. Μόνο που αντί να πείθητες πελάτησες να χωράζουν, επιθέτες να με χωράζουν. Μα έκαμε έτσι πράγμα, σιω. Μάλιστα έκαμνε. Μα εν τέλεια παλανή. Τούτο που διαρωτήθηκα και εγώ, κύριε Λάμπρο. Έκαμα της μια φορά παρατήρηση, τίποτε. 2 φορές, 3 φορές, τίποτε. Καλέ μου το φκιολίν της. Τέλος πάντων, εγώ νομίζω, κυρία Ευτυχία, να της δώσεις ακόμα μια ευκαιρία. Μα πιάσεις Κατίνας. Ναι, καλέ, δώσ' της ακόμα μια ευκαιρία. Ούτε μισή, κύριε Λάμπρο μου. Ούτε μισή. Έχεις δίκιο. Έλα, βρε Κατίνα μου, μη στεναχωριέσαι. Άρα για σου, Ελένη μου, να μένει στις πωλήσεις στο ταλέντο μου. Αλλά αφού ο κύριος Λάμπρος είπε να είναι στις πωλήσεις. Γεια σου, Ελένη μου. Γεια σου, Γιατί να είδαμε. Έλα, πέρασε, μέσα μου. Αγάπη μου. Αγάπη μου, γλυκιά μου, αγάπη, έμαθα τα. Έμαθες τα. Έλα, μόνο μου, με μου στεναχωριέσαι, έτσι είναι η ζωή. Μα γιατί μέρη που να συμβαίνουν όλα πάντα σε μένα, γιατί. Τι να κάνουμε, ρε αγάπη. Πρέπει να μάθεις να δέχεσαι τη ζωή και με τις επιτυχίες της και τις αποτυχίες της. Αυτό της λέω κι εγώ. Εντάξει, στις πωλήσεις απέτυχες, ευχαριστώ αγάπη μου. Όμως, μπορεί κάπου αλλού να έχεις ταλέντο. Πού έχω ταλέντο, μέρη μου. Αλήθεια, πού. Στη ζωγραφική είναι ίσως. Στη ζωγραφική. Γιάτε ρε μέρη μου, τώρα άρχισε να πάει. Γιατί? Ο Κάσαλος παρακαλώ πότε άρχισε να ζωγραφίζει νομίζεις? Πότε? Στα 72 του παρακαλώ. Είναι που τον είπες του μέρη μου, Πάτσαλος. Κάσαλος αγάπη μου. Άντε Μανώλη, ας την τηλεόραση και δώσ' μου λίγη σημασία. Ρε Κατίνα, αρέσκει σου να με νευριάζεις ή να παίζεις με την υπομονή μου? Μένα να σε νευριάζω, θέλω να παίζω με την υπομονή σου, Μανώλη. Ξέρεις πότε ξεκίνησε ο Σάκαλος, α? Ποιος δεν του δώσει? Όχι ο Σάκαλος, ο Σόκολος. Να μας πείτε τίποτα ρε Κατίνα. Όχι, ούτε Σόκολος, τώρα να δεις, να μου το λαλούν, να θυμηθώ, πού είναι να πάει. Πού να θυμηθείς να δεις μου ρε Κατίνα, εντάξει. Θα μες στην γλώσσα μου, στην άκρη της γλώσσας μου είναι ο Κάσαλος.
Κάσαλος. Είδες αν θυμήθηκα το Μανώλη μου. Ποιος είναι τούτος? Ξέρεις πόσο χρονών ξεκίνησε ο Κάσαλος να ζωγραφίζει, στα 72 του. 72. Μάλιστα, και πήρε και βραβεία, κύριε μου. Κατίνα, και μου ποιος ακούσουν αλλιούντες του εστες πελάρες, ο Λάμπρος? Όχι, η Μέρη. Μέρη, βέβαια, που φύγει να κάνει περτιγούθκια. Άτε εσύ, Ορμανώνη, άιστη να δοκιμάσετε. Κύριε Λάμπρο, άκουσα σε μια φορά και γεννήκαμε ρεζίνη, εντάξει. Μα δεν ξέρω εγώ τι γυναίκα μου, κύριε Λάμπρο, ξέρεις τι είναι εσύ? Εμέν είσαι ξεροκέφαλος και Ορμανώνη. Εγώ πάντως συμφωνώ με κύριο Λάμπρο. Εσύ ρε Γιάννη, να με μου, Καλά, εντάξει. Μόνο και μόνο με τη σκέψη πως μπορεί να κρύφει μέσα της έναν Πικασό και σε εμποδίζεις τι, δεν πιάσω Ορμανώνη. Και εγώ κύριε Λάμπρο, μόνο και μόνο ότι να περάσω 100-200 λίρες για να ανακαλύψει κάτι να ότι δεν έχει ταλέντο προς τη ζωγραφική και καμιά άγρια μεσάνυχτα, δεν θα με παίρνει ο ύπνος. Μίλα και εσύ ρε Γιάννη, γιατί δεν μιλάς. Όχι, εγώ δεν ξαναμιλάω. Εμέν ταρασείς ρε Γιάννη. Τελικά νομίζω έχει δίκιο ο Μανώλης, Κατίνα μου. Σε δίκιο. Στη ζωγραφική κάμνεις άγρια μεσάνυχτα. Δεν τα καταφέρα. Εν τα κατάφερες. Είναι καλός μέρη μου, αφού ο παπάς σου σίγουρος ότι έχω ταλέντο. Για να σκεφτείς, ο Μανώλης για να μ' αφήσει να ξεκινήσω πήγε στοίχημα μαζί του. Πήγε στοίχημα μαζί του. Ναι, καλό. Έχασε το στοίχημα. Κύριε Κατίνα, μπορώ να κνήσω και λέγεται με τρώει? Κνήστε ρε Γιάννιάτε, τελειώσαμε για σήμερα. Αχ, ωραία. Άραγε σου, Κατίνα. Είναι στην κλιπτική είναι το ταλέντο σου. Γλυπτική. Ναι. Μα έκαναν και γλυπτά ο Κάσαλας. Κατάχνω, ταντά που την κλιπτική μου ξεκίνησε. Πάλι στα 72 του. Όχι, λίγο πιο νωρίς. 71 και μισό. Α! Τι είναι αυτό? Εσύ είσαι ρε Γιάννη, κατάφερας. Αυτό είναι διάολος μαύρος είναι, δεν είναι Γιάννης. Κατάλαβες κυρία μου, μας κάνουν τα λαούλα, έπιαμα και το Γιάννη να της ποζάρει για μοντέλο. Είναι τέλος Ορμανώνη. Έθελες την να ζωγραφίζει είχα μοντέλο. Μια μπρος. Ναι, Μέρη. Ναι, θα με παπά σου. Θέλει να του μιλήσεις? Όχι, Μανώλη, κατακρίβεν είναι εσένα που ήθελα. Εμένα. Είναι όμως με κάμεις εμένα. Κοίταξε, νομίζω πως έχεις δίκιο. Η Κατίνα δεν έχει πολύ ταλέντο στη ζωγραφική. Ξέρω το πως έχει ταλέντο στη ζωγραφική. Εγώ έξερα το. Έτσι θα τον παπά σου να μου το πει. Κύριε Λαμπρό, σεριμπούγκα σου κατεβαίνε 50 λίρες τώρα. Μανώλη, τι θα έλεγες να δοκιμάζαμε στη γλυπτική? Όχι, να με δοκιμάσουμε, εντάξει. Κύριε Λέσο, κλείσε μου το. Λοιπόν, κύριε Λάμπρο, το στήσιμα ρε κέρδισα το. Η Μέρη είπε μου ότι η Κατίνα δεν πρόκειται να γίνει ούτε Πικασό ούτε Κάσαλος. Γι' αυτό κατεβαίνετε 50 λίρες. Νο, όχι Μανώλη. Εσύ πρέπει να μου δώσεις 50 λίρες και πάμε ίσα ίσα. Μα, ένα λεπτό κύριε, περιπέσεις με δηλαδή. Όχι Μανώλη, σε περιπέσω. Μα τέλος κύριε Λάμπρο, κέρδισα εγώ το στήσιμα και να σου δώσω και 50 λίρες που πάνω. Και τις 100 λίρες που ξόθηκιασα για την Κατίνα, όχι ποϊές, όχι πινέλα, όχι χαρτόνια. Ποιος είναι να μου έζω και με Μανώλη, 100 λίρες. 100 λίρες. Μόλις μπήκαμε μέσα στο μαγαζί, έφτιαξε το πιο ακριβό πράγμα που έβρισκε μπροστά της. Μάνα μου, μα 100 λίρες. Λαλίζα, ρε Κατίνα μου, να είναι στη μουσική το ταλέντο σου. Τώρα που το λες, εγώ λοιπόν την άκουσα μια φορά να τραγουδάει. Είναι πολύ καλή. Άντε. Λοιπόν, νομίζω ότι έχετε δίκιο. Να είναι στη μουσική το ταλέντο μου. Ξέρετε ότι στο χορκό είχα ένα δυο λαουτάρι. Έλα! Λοιπόν, τραγούδα μου λίγο και εγώ θα σε ακούσω και θα σου πω τη γνώμη μου. Να τραγουδήσω. Το ξηράφι και τα κόνη σφάζει και πονεί και το μαύρο σου το δάκρυ. Κατίνα μου, δεν μας τραγουδάς κάτι πιο ρομαντικό? Για το όνομα του Θεού, ίσα τα σφαξίματα. Άντε ρε αγάπη. Ξημερώνει και βραδιάζει πάντα στον ίδιο το σκοπό.
Φέρτε μου ένα πιωτό, ακριβότερο πιωτό, εγώ πληρώνω τα μάτια που αγαπώ. Φέρτε μου ένα πιωτό, ακριβότερο πιωτό, εγώ πληρώνω τα μάτια που αγαπώ. Θαύμα! Λοιπόν, η φωνή σου σε συνδυασμό με ένα μουσικό όργανο θα κάνει μπαμ! Είναι μουσικό όργανο. Ένα μουσικό όργανο που να μάθεις, ρε αγάπη μου. Λαλείς να μάθω λαούτα όπως το θκιό μου. Όχι και λαούτο. Υπάρχουν λαούτα στην εποχή μας. Μπουζούκι. Πολλά λαϊκούρια, αγάπη μου. Καλύτερα να βρούμε έναν άλλο. Ας πούμε, πιάνο. Πιάνο. Έτσι ωραίο είναι έπιπλο το πιάνο. Πιάνο! Πελάνετε ούλες σας δηλαδή. Μα γιατί όχι πιάνο, Μανώλη. Σωστά, γιατί όχι πιάνο δηλαδή, Μανώλη. Καλά ρε Κατίνα, πώς θα το βγάλουμε να πάρω στον τέταρτον όροφο. Που τε σκάλες, αγάπη μου. Σωστά, που τις σκάλες, Μανώλη μου. Κατίνα, σταμάτα να επαναλαμβάνεις ότι είναι άλλη μέρη, εντάξει. Λοιπόν, εγώ έχω να προτείνω κάτι. Τι? Γιατί δεν βάζουμε την Κατίνα να τραγουδήσει για να πιστεί και ο Μανώλης. Μπράβο. Σωστά, γιατί να με τραγουδήσει ο Μανώλης. Όχι! Δεν θα τραγουδήσεις. Έλα Αγγέλα μου. Ευχαριστώ κύριε Μανώλη. 5,5 λίρες μάνα μου. Δεν έχω τα 10 σελίνια. Δεν πειράζει μάνα μου, χαλάλι. Πώς σε μεγάλωσες, αν γίνηκες ωραία κοπέλα μας. Ευχαριστώ. Να δώσεις χαιρετισμούς πολλούς στη μάμα σου. Επίσης και στην κυρία Κατίνα, κύριε Μανώλη. Ευχαριστώ πολύ, Άντε, Μανώλη. γεια σας. Άιστα τούτα κι άκουμε. Επιτρέπετε τη σήμερον ημέρα και να μην έχεις να πιάνουν έστω σουσιό. Έτσι είμαι εγώ κύριε Λάμπρο, καθυστερημένος. Τι να γίνει. Μέλα λις πελάρες, μέλα λις πελάρες. Σήμερα και η κουτσή Μαρία έχει και το πιάνο της, και το CD player της, και το κομπιούτερ της, και το κινητό τηλέφωνο της. Εμπελάρες που λέει. Εγώ νομίζω έχει δίκιο ο κύριος Λάμπρο. Εγώ έτσι κουρουφέξελα να ακούω κύριε Λάμπρο, εντάξει. Μπορεί να έχει ταλέντο να πάει χαμένο. Ναι, και αν δεν έχει. Αν δεν έχει, να σου μείνει το πιάνο. Όχι να με μου μείνει κύριε Λάμπρο, να με μου μείνει. Εγώ τώρα μίλησα. Μίλησες προηγουμένως ρε. Νόμιζες να την γλιτώσεις. Αγία μου, τι άνθρωπος είναι τούτος ο Μανώλης, καλέ μου. Είπε νόη, όχι. Ούτε που σκέφτεται ότι η Κατίνα μπορεί να κρύβει μέσα της μια διάνοια του πιάνου. Τι θα λέγατε να καταλήγαμε στην κιθάρα. Κιθάρα. Μα, να φαίνεται, λένε μου, η κιθάρα. Να την κρεμάσουμε κάπου να φαίνεται, ρε αγάπη μου. Τέλος πάντων, να ξέρετε όμως, είναι πολλά μεγάλη υποχώρηση που κάνω. Που κόσκοτζά μου μεγάλο πράγμα το πιάνω, να καταλήξουμε σε τόσο να την κιθάρα. Όχι ρε, άιστε το σε μένα. Και εγώ έμεινω πίσω να πιάει το πιάνο. Ρε παπά, δεν πειράζει λαλό σου, είναι καλή και κιθάρα. Θέλω να ακούσω κουβέντα, να γίνει το δικό του Μανώλη πάντα. Μα ρε παπά, έχει δίκιο ο Μανώλης εδώ που τα λέμε. Θέλεις δηλαδή να δώσει τόσα λεφτά και να αποδειχτεί ότι η Κατίνα είναι τούβλο, Τίποτε. να πάνε τα λεφτά του αέρα. Τίποτε, εγώ είπα, πιάνω είναι να πιάει η Κατίνα, πιάνω θα πιάσει. Ένα ακούω κουβέντα. Εγώ θέλω το Σταματάτε! Λοιπόν, επιμένετε στο πιάνο. Ωραία. Αύριο πρωί θα πάω να νοικιάσω ένα πιάνο. Όχι, να νοικιάσει. Δεν Κατίνα να νοικιάσω, είναι να μπορείς, σου κατεβαίνει άμα νοικιασμένο δηλαδή. Αλλά να είστε τα με αμαρτή το πιάνο να το βγάλετε πάνω, στον τέταρτον όροφο. Δεν κατάλαβα, πού να σε Μανώλη. Εγώ να είμαι στο μαχαζίν, Κατίνα μου. Εσείς θα το βγάλετε πάνω. Κάτσε βρε Μανώλη, πώς θα δεν βάζουμε εμείς το πιάνο πάνω. Δεν ξέρω, κυρία Ελένη μου, του είναι προβληματικό σας, εντάξει. Είναι εντάξει. Το είναι να το φορτσίσει. Ο Γιάννης, ο Γιάννης. Όχι, Γιάννης δεν μπορεί, όχι. Γιατί? Γιατί Γιάννης αυτό έχω σποντήλο αυτό εδώ πίσω στη μέση και έχω και κύλια. Κατάλαβα. Μα δεν γίνεται, κάποιος πρέπει να τον βάσει το πιάνο. Λοιπόν, τι λέτε, να πάω να νοικιάσω. Νομίζω πως Δεν πειράζει εσύ ο Μανώλη, δεν πειράζει. Αφού ο Γιάννης έχει το σπόντιλο του και έχει και κύρι, είναι καλή και κιθάρα. Για πράγμα. Ρε, παρέτα ρε να την σπάσεις ρε. Προσέχω, εγώ ξέρω αφιλικό κιθάρα. Τι κάνεις ρε τώρα, σταμάτα ρε είπα σου. Ναι μπρος.
Πάλε εσύ ρε Κατίνα, αφού σου είπα 1000 φορές ρε Κατίνα. Το μεσομέρι που θα έρθω, θα σου τη φέρω την κιθάρα. Ένα μου τηλεφωνάς κάθε 10 λεπτά. Ω, πελά που ήβρα. Τι κάνει ρε κάμε. Εντάξει, αφηγό, δεν θα το ξανακάνω, εντάξει. Ελένη μου! Ελένη! Την Ελένη μου έφερα! Να έρθεις να με βοηθήσεις να μου πεις πού να την βάλω. Λοιπόν, Ελένη μου, εγώ νομίζω να την βάλω δάμε έτσι. Φαίνεται, όποιος μπει μέσα θωρεί την, ναι. Πολύ ωραία, βρε Κατίνα μου, αλλά εγώ νομίζω να την βάλεις στη θήκη της γιατί θα γεμίζει σκόνες. Δεν ήταν μόνο την κάνω. Να μάθεις να παίζεις, βρε Κατίνα. Ναι, καλή μου, το τον εξηγάσαμε εδώ. Μας είπες, ρε Μανώλη, πώς πάει η Κατίνα. Κατίνα καλά την εσύ. Άρκεψε μαθήματα. Άρκεψε. Είναι μου λένε, μαθαίνει. Δεν ξέρω κύριε Λάμπρα, μαθαίνει, πάντως εγώ πλέον 10 λίρες κατά μισή ώρα δάσκαλο να πιένει έστω ας κάνει μάθημα. Καλά σου ρε, σου παίζει και έναν κομμάτι. Παίζει μου, καλά μου παίζει. Έτσι δεν καταλαβαίνεις αν παίζει καλά ή όχι. Όχι, δεν καταλαβαίνω. Δεν σε καταλάβει ρε Μανώλη. Είσαι τέτοια κουφός. Ναι κύριε Λάμπρα, μπορεί να πεις ότι είμαι κουφός. Λοιπόν, κύριε Κατίνα, μου είπαμε μετά. Μάλιστα, κύριε Έχεις Νίκο. πάρα πολύ θκευάσμα. Μάλιστα. Τουλάχιστον στο τέταρτο μάθημα πρέπει να είσαι καλύτερη. Εντάξει. Πρέπει να θκευάζεις 2 ώρες την ημέρα. Ωραία. Τουλάχιστον. Εσείς ηλικιωμένοι θέλετε πολύ θκευάσμα. Εντάξει. Εντάξει. Έγινε. Άντε, γεια σου. Να πάει στο καλό. Γεια σας. Ελένη! Ελένη μου, είστε να σου παίξω λίγο. Άκου να δει. Πώς σε φάνηκε? Πολύ ωραίο, Κατίνα μου, αλλά πρέπει να πάω να μαγειρέψω. Να σου το παίξω άλλη μια φορά. Μπράβο, Κατίνα μου, πολύ ωραία. Δεν κάνεις τώρα ένα διαλυματάκι? Όχι, ο δάσκαλος είπε ότι πρέπει να το πέσω τουλάχιστον 10 φορές την ημέρα. 10 φορές? Ναι, πρέπει να κάνω εξάσκηση 2 ώρες την ημέρα στην ηλικία μου, λέει. Ναι, αλλά Κατίνα μου, εγώ πρέπει να πάω να μαγειρέψω. Σε πήγαινε μάιρεψε και κόφτη με. Παπά, μα πέ μου έμαθες τίποτα για την Κατίνα, για τα μαθήματα μουσικής που κάνει. Ρώτησα τον Μανώλη μια ημέρα και οι απαντήσεις που μου έδωκε ήταν πολλά μυστήριες. Μυστήρια. Ναι, δεν καταλαβαίνω τι θέλει να πει. Πέ μου ήταν τίποτε θυμωμένος, νευριασμένος. Έφκαλε ένα φρούς το στόμα του. Όχι, σιωρ, ήταν πολλά ήλαρος. Ήλαρος. Ρε παπά, λαλείς να ανακαλύψαμε το ταλέντο της Κατίνας. Λαλείς. Ξέρω. Αλλό. Έλα ρε αγάπη μου, μόλις σε συναφέρνουμε τώρα με τον παπά μου. Ναι. Πώς πάει? Τι? Κάμνεις μουσική βραδιά στο σπίτι σου. Wow! Βέβαια να έρθουμε. Ναι, θα έρθουμε απόψε μαζί με τον παπά. Γεια σου αγάπη μου, γεια. Η Κατίνα. Η Κατίνα. Κάμνει μουσική βραδιά σπίτι της, δηλαδή απόψε. Να πάμε, καλό. Όχι, Ελένη μου, ειλικρινά, αν δεν έρθεις θα μου κακοφανεί πολλά. Αφού σου είπα, βρε Κατίνα μου, δεν μπορώ. Περιμένω τηλέφωνο από Χρήστο. Αναγία μου και τόσο Χρήστος, ρε παιδί μου. Μια την άλλη στα εξωτερικά. Καλά, πέτω να σε πάρει μετά τη μουσική μου βραδιά. Δεν πειράζει, βρε Κατίνα μου. Κάνε εσύ απόψε τη μουσική σου βραδιά και εγώ σε παρακολουθώ ένα άλλο βράδυ. Μα ούτε να το διανοηθείς, ούτε να περάσει από τον νου σου. Ελένη μου, μα ξεχάνω ότι αν δεν ήσουν εσύ, δεν θα άρχιζα εγώ μαθήματα κιθάρας. Όχι, να το κασελάρω για μια άλλη φορά. Όχι, Κατίνα μου, περίμενε. Αύριο μπορείς? Μεθαύριο καλό? Μεθαύριο. Εντάξει, Κατίνα μου. Θα έρθω απόψε. Μια ψυχή που είναι να βγει, ας βγει.
γιο μου, παπά, έχω μια αναπονή. Τα γιώνα δεις. Δηλαδή θα γίνει διάσημη η Κατίνα. Έχεις καμιά αμφιβολία. Και τούτο χάρη σε εμάς που επιμέναμε στο ταλέντο. Καλό. Κατίνα, είσαι σίγουρη ότι είναι αυτημένη και ο Λάμπρος? Ακατάχνοντα, Μανώλη μου, δεν τον κάνω. Γιατί έρχισαν καλό? Άκου τους. Καλώς, Καλησπέρα, καλησπέρα. Κατίνα, μαργάνε μου, γλυκιά μου. Τι σημαντική βραδιά απόψε, καλησπέρα. Πού θα κάτσουμε, αγάπη μου? Ωραία. Εγώ πρώτη θέση. Κάτσε, Ελένη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Βεβαίως. Κατινάκη μου, Πανέτοιμη. είσαι έτοιμη? Ωραία. Λοιπόν, αρχίζουμε, εντάξει? Συγγνώμη, αυτό ρεσιτάλ θα κρατήσει πολύ, γιατί... 2 ώρες. 2 ώρες. Μόνο 2 ώρες. Θέλετε πες στο και παραπάνω. Πρέπει να πάω να ταΐσω σκυλίτσα. Εγώ περιμένω τηλέφωνο. Κάτσετε κάτω. Θα πει κανένας. Εσείς έβαλε την Κατίνα μου πάνω να μάθει κιθάρα. Τώρα θα την ακούσετε. Συνέχισε, Κατινάκη. Κάτσετε κάτω. Δεν θα πει κανένας. Ή μάλλον θα φύγει ένας. Ποιος, εγώ νομίζω ότι Κάτσετε κάτω, εγώ. Και θα κλειδώσω την πόρτα για να μην μπορεί να βγει κανένας έξω και να κάτσετε με 2 ώρες να ακούσετε το Κατινάκι μου. Μανώλη μου, Μανώλη μου, μα γιατί να φύγεις εσύ? Μα δεν καταλάβες, Κατίνα μου? Δεν πειράζει. Τούτη να με καταλάβασαι.